Στο διάδρομο 1, 17-52. Λαμπρόπουλος Ιωάννης. Yamaha Z125, Racing by Doggers, BMB Moto, Krummen Kasper. Και δίπλα το ακριβώς με το 12-29. Ισμαήλ Χεκτσέκ. Suzuki 1300, Team στο Οικοτήρης Δημήτρης, η χορηγή του. Πάμε για ρεκόρ. Ένα 4 με 1-4 στα 18, 4-1 με 3-7 στα 100, 6-4 με 5-5 στα 200, 8-3 με 6-9. Τερματίζει ο κύριος Χεκτσέκ, 8-3-280, ενώ ο κύριος Λαμπρόπουλος έχει κάνει 11-1-196. Πάμε. Πάμε και πέφτει κι άλλο.